5ος αιώνας π.Χ. η Ελλάδα, ένα μοσαϊκό από πόλεις κράτη. Καθεμία με τα δικά της συμφέροντα, τους δικούς της συμμάχους και συχνά τους δικούς της εχθρούς. Η Σπάρτη μια κοινωνία πειθαρχημένων πολεμιστών, μεγαλωμένων στη σπαρτιατική αγωγή από παιδική ηλικία. Η Αθήνα μόλις έχει διώξει τον τύραννο Ιππία και χάρη στον Κλεισθένη, γεννιέται κάτι πρωτοφανές, η δημοκρατία. Για πρώτη φορά, ο λαός συμμετέχει ενεργά στη διακυβέρνηση. Παρά τις διαφορές, υπάρχει κάτι που ενώνει τους Έλληνες: κοινή γλώσσα, θρησκεία, παραδόσεις, ρίζες. Μα αυτό, σύντομα δεν θα είναι αρκετό. Γιατί στα ανατολικά, ένα γίγαντας ξυπνά. Η Περσική Αυτοκρατορία, από το Ιράν ως την Αίγυπτο, επεκτείνεται ασταμάτητα, καταπίνοντας εδάφη και λαούς. Και τώρα πλησιάζει επικίνδυνα τα ελληνικά παράλια. Οι Έλληνες της Ιωνίας υποτάσσονται μερικώς στους Πέρσες. Αλλά η φωτιά της ελευθερίας δεν σβήνει εύκολα. Το 499 π.Χ. ο Αρισταγόρας της Μιλήτου ξεσηκώνεται. Οι Ιωνές επαναστατούν και οι Αθηναίοι μαζί με την Ερέτρια στέλνουν βοήθεια. 25 πλοία. Μια συμβολική αλλά σημαντική χειρονομία. Η εξέγερση αποτυγχάνει. Οι Πέρσες όμως δεν ξεχνούν. Για αυτούς, η Αθήνα και η Ερέτρια μόλις υπέγραψαν τη θανατική τους καταδίκη. Το 490 π.Χ. ξεκινά η τιμωρία. Ο Δάτης και ο Αρταφέρνης ηγούνται μιας νέας εκστρατείας. Καίνε την Ερέτρια και συνεχίζουν προς την Αθήνα. Η απόβασή τους γίνεται στο Μαραθώνα. Μόλις 27 χιλιόμετρα από την πόλη. Ο Περσικός στρατός αριθμεί 25.000 έως 50.000 πεζούς και 1.000 ιππείς. Οι Αθηναίοι, μόλις 10.000. Οι Πλατεείς, πρόθυμοι σύμμαχοι, προσθέτουν άλλους 1.000. Απέναντι σε μια αυτοκρατορία μια χούφτα ελεύθεροι άνθρωποι. Ο Μιλτιάδης, έμπειρος στρατηγός, στέλνει αγγελιοφόρο στη Σπάρτη. Ο Φιδιππίδης καλύπτει 240 χιλιόμετρα μέσα σε 2 μέρες. Αλλά οι Σπαρτιάτες γιορτάζουν τα κάρνια και αρνούνται να πολεμήσουν πριν τελειώσουν οι ιεροτελεστίες. Οι Αθηναίοι μένουν μόνοι. Ο Μιλτιάδης, αποφασισμένος, κλείνει τις εξόδους της πεδιάδας του Μαραθώνα. Οι μέρες περνούν. Καμία πλευρά δεν κινείται. Ο περσικός ιππικός φόβος είναι πραγματικός. Μα η ελληνική φάλαγγα, γνωστή για την πειθαρχία και τον οπλισμό της, αποτελεί απειλή. Την ένατη μέρα κάτι αλλάζει. Οι Πέρσες φαίνεται να αποσύρουν το ιππικό τους. Ίσως να σχεδιάζουν επίθεση από τη θάλασσα, ίσως να είναι απροετοίμαστοι. Δεν έχει σημασία. Για το Μιλτιάδη αυτή είναι η στιγμή. Συγκαλεί πολεμικό συμβούλιο. Οι γνώμες διχασμένες. Μισοί θέλουν να περιμένουν ενισχύσεις. Οι άλλοι να επιτεθούν τώρα. Η απόφαση πέφτει στον πολεμάρχο Καλίμαχο. Ο Μιλτιάδης τον κοιτά στα μάτια και του λέει: «Είναι στα χέρια σου. Ή θα σκλαβώσεις την Αθήνα ή θα τη σώσεις. Και αν τη σώσεις το όνομά σου θα γραφτεί δίπλα στους αθάνατους». Ο Καλίμαχος δίνει το «ναι». Η μάχη θα γίνει. Ο Μιλτιάδης παρατάζει τις πιο αδύναμες φυλές στο κέντρο με βάθος μόλις 4 άντρες και ενισχύει τις πτέρυγες. Όλα βασίζονται στο σχέδιο να κρατήσουν το κέντρο όσο οι πλευρές κυκλώνουν τους Πέρσες. Ο ελληνικός στρατός έχει πλάτος 1.600 μέτρα. Οι Πέρσες απλώνονται λίγο περισσότερο αλλά είναι λιγότερο θωρακισμένοι. Πιο ευάλωτοι. Πριν χαράξει, οι Έλληνες ξεκινούν. Διασχίζουν 1.300 μέτρα σε παράταξη. Και στα τελευταία 200 τρέχουν. Οι Πέρσες βάλουν με τα τόξα. Μα η φάλαγγα δεν σπάει. Η σύγκρουση υβαίει. Οι ασπίδες σπάνε, τα δώρατα βρίσκουν σάρκα. Το αίμα ποτίζει το χώμα του Μαραθώνα. Το ελληνικό κέντρο υποχωρεί ελεγχόμενα. Οι Πέρσες επιτίθενται με ορμή. Μα την ίδια στιγμή, οι ελληνικές πτέρυγες χτυπούν από τα πλάγια. Τους κυκλώνουν. Σφαγή. Ο Μιλτιάδης αφήνει σκόπιμα δίωδο προς τα πλοία. Δεν ρισκάρει να πολεμήσει ως την τελευταία ικμάδα. Οι Πέρσες τρέπονται σε φυγή. Οι Αθηναίοι και οι Πλατεείς καταδιώκουν. Μέχρι τη θάλασσα. Καταλαμβάνουν 7 περσικά πλοία. Και βάφουν την ακτή κόκκινη. Ο ήρωας κυνήγυρος αδελφός του ποιητή Εσχύλου πέφτει ηρωικά. Το ίδιο και ο Καλίμαχος. 6.400 Πέρσες νεκροί.
Από την ελληνική πλευρά μόλις 192. Η μάχη του Μαραθώνα δεν ήταν απλώς μια νίκη. Ήταν μήνυμα ότι η ελευθερία αξίζει να τη διεκδικείς ακόμα και όταν είσαι λιγότερος. Ότι η πίστη, η στρατηγική και η αποφασιστικότητα μπορούν να νικήσουν την αριθμητική υπεροχή. Η Ελλάδα είναι ασφαλής προς το παρόν, γιατί οι Πέρσες δεν τελείωσαν ακόμα.